Το σημερινό ορεκτικό παύλα απίστευτο γεύμα είναι αυτά τα μανιτάρια και ειλικρινά δεν πρέπει να χάσεις το συγκεκριμένο βίντεο. Κοίταξε. Ναι. Είναι μικρές μπουκίτσες αγάπης. Φτιάξε αυτό το βίντεο, δες αυτό το βίντεο. Ασβέ, έχω πρόβλημα. Τι πρόβλημα έχεις? Θέλω να φτιάξω μανιτάρια, θέλω ένα ορεκτικό για μανιτάρια. Θέλω να είναι γρήγορο, θέλω να είναι εύκολο, θέλω να είναι οποιοδήποτε είδος μανιταριού μπορώ να βάλω και θέλω να το σβήσω με κρασί. Ξέρω ότι αυτό το συγκεκριμένο κρασί είναι vegan κρασί ή το φιλτράρισμά του δεν γίνεται παρά μόνο με ενεργό άνθρακα ή μπεντονίτη. Οκ, σύμφωνο του λέω εγώ. Τι χρειάζεται να κάνεις? Χρειάζεται να βρεις το είδος μανιταριού που θέλεις. Στη συνέχεια πρέπει να κάνεις like στο συγκεκριμένο βίντεο. Στη συνέχεια πρέπει να σου δείξω τι θα χρειαστείς, πώς θα προετοιμάσεις αυτό το μανιτάρι. Πάμε να δούμε. Έρχεσαι στα μανιτάρια σου. Υπάρχουν δύο σενάρια. Το πρώτο σενάριο το κόβεις στα 4. Οκ. Στη συνέχεια υπάρχει το άλλο σενάριο. Κάποιοι, δεν θα πω ορισμένοι, θέλουν να τα ξεφλουδίζουν. Αν θες να τα ξεφλουδίσεις, η διαδικασία είναι αυτή. Οκ. Ναι, παίρνει παραπάνω ώρα, ναι, αλλάζει λίγο γεύση, για μένα το θεωρώ, τι να σου πω. Δεν το κάνουμε, δεν το χρησιμοποιούμε, άρα το πιο απλό που έχεις να κάνεις είναι παίρνεις τα μανιτάρια σου, τα κόβεις στα 4 ή τα κόβεις ουσιαστικά σε ομοιόμορφα κομμάτια, αν είναι π.χ. η πλευρό τους. Και αυτό είναι το νούμερο 1. Πάμε να τα κόψουμε όλα. Το πρώτο σενάριο τελείωσε. Τα μανιτάρια σου είναι κομμένα, είναι σε αυτό το μέγεθος. Οκ, που κίτσες. Τι θέλεις να κάνεις τώρα? Μιας και το ορεκτικό μας θα είναι τα μανιτάρια, το κυρίως θα είναι, όχι μόνο βέβαια, θα έχει και άλλα πράγματα, γλυκοπατάτες και πατάτες στο φούρνο. Για τη συγκεκριμένη συνταγή μπορείς να τη βρεις στην περιγραφή του βίντεο ή στο πρώτο σχόλιο για το συγκεκριμένο βίντεο. Πώς να φτιάξεις τις πιο νόστιμες πατάτες φούρνου. Πάμε ένα πολύ γρήγορο timelapse έτσι για την ικανοποίηση και ψήνω μανιτάρι. Πριν πάμε στα μανιτάρια όμως, μυστική συνταγή για την υπέρτατη σάλτσα για πατάτες φούρνο. Πατάτες, γλυκοπατάτες, γενικώς μπαίνει και σε άλλα, όπως σε μανιτάρια θα ήταν πάρα πολύ νόστιμα. Ναι. Λίγα λεπτάκια στο φούρνο, πανδεσία, μανιτάρια τώρα. Ξέρεις το τηγάνι σου, έχεις ψιλοκόψει 2 σκελίδες σκόρδο, το λάδι σου έχει κάψει. Κατά αποτίμηση εμείς χρησιμοποιήσαμε ηλιέλαιο, γενικώς είναι λάδι το οποίο δεν έχει γεύση, είναι προτιμότερο. Και αν θέλεις καθόλου λάδι, κανένα πρόβλημα, μην χρησιμοποιήσεις λάδι, απλά μην περιμένεις να είναι το ίδιο, αναμενόμενα πράγματα. Τι κάνεις τώρα? Θέλεις να τσιγαριστεί ίσα ίσα, να ξεκινήσει να ροδίζει το σκόρδο, ανακατεύεις καθ' όλη τη διάρκεια. Και όπως βλέπεις ήδη τα πιο μικρά κομμάτια του ξεκίνησαν κιόλας και έρχεται τώρα η στιγμή που όλοι περιμέναμε, μανιτάρι. Ναι. Εντάξει, το σκόρδο όταν ξεκινάει και ξεροψύνεται μυρίζει υπέροχα, αναμενόμενο. Ωραία. Όλα μέσα. Και ανακάτεμα και ανακάτεμα. Με το που μπει, αυτό που θέλεις να κάνεις, λίγο αλατάκι παντού και ανακατεύεις πάλι. Σκοτριμμένο πιπέρι. Το συγκεκριμένο είναι κατά προτίμηση, όσο θέλεις εσύ. Ανακατεύεις και πάλι. Τα μανιτάρια σου έχουν πάρα πολύ νερό ως μανιτάρια, είναι η όλη φάση του. Οπότε θέλεις να ανακατεύεις μέχρι να δεις να βγάζουν τα πρώτα υγρά τους αν θέλεις και να ξεκινήσουν να μαραίνονται. Αυτό συνήθως διαρκεί 5 με 7 λεπτά. Παρ' όλα αυτά είσαι εδώ πέρα, θες να γίνει σε δυνατή φωτιά, θέλεις να παρακολουθείς το συγκεκριμένο ορεκτικό. Θέλει λίγο να είσαι από πάνω, γενικώς όμως σαν προετοιμασία και σαν αποτέλεσμα επιβραβεύει ιδιαίτερα και είναι εύκολο στην εκτέλεση αρκεί να ανακατεύεις συστηματικά. Όπως βλέπεις έχουν αμαραθεί ιδιαίτερα
Και αν τα έφτιαχνες σε δυνατή φωτιά θα παρατηρήσεις ότι ό,τι υγρό ήταν έχει εξατμιστεί. Μυρίζει υπέροχα, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Τι πρέπει να κάνεις τώρα? Αυτό που πρέπει να κάνεις τώρα είναι να έχεις το vegan κρασάκι σου και να τα σβήσεις. Ανακατεύεις και περιμένεις να εξατμιστεί σχεδόν όλο το υγρό, τουλάχιστον το μισό, ανακατεύοντας και περιμένοντας για την στιγμή κλειδί της συγκεκριμένης συνταγής. Σε αυτό ακριβώς το στάδιο, 2 λεπτά μετά, δεντρολίβανο. Θέλεις να βάλεις, για να τα καλύψει όλα ουσιαστικά, ό,τι είναι ακριβώς στο τηγάνι σου από πάνω και να ανακατέψεις. Στο τηγάνι σου, ξέρεις, το κατσαρολάκι σου, ό,τι έχεις εκείνη τη στιγμή. Ναι. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, όταν θα γίνει αυτή η στιγμή στη συνταγή που θα φτιάξεις, εσύ θα με θυμηθείς, θα βρεις, αχα, τώρα μυρίζει το φαγητό. Και το αφήνεις για τουλάχιστον άλλα 3 λεπτάκια σε δυνατή φωτιά πάλι, ανακατεύοντας κάθε 1 λεπτό περίπου. Περιμένω. Ναι. Και σε αυτό το στάδιο έχεις δοκιμάσει εμείς δοκιμάσαμε ένα το οποίο ήθελε άλλα 2 λεπτάκια. Το αφήσαμε άλλα 2 λεπτάκια και τώρα είπαμε τη ώρα, ξέρεις κάτι, είναι η ώρα να βγούνε. Λοιπόν, ανακάτεψε, δες ότι είναι έτοιμα και όταν είναι κάτι το οποίο είναι νόστιμο, είναι γευστικό και προφανώς ψημένο, έχει έρθει η ώρα για να βγούνε. Περίπου το ψήσιμο τους διήρκησε 12 με 15 λεπτά maximum θα έλεγα, με όλη τη διαδικασία. Και έχει έρθει η ώρα να βγούνε. Έχει έρθει η ώρα να σερβίρουμε το γεύμα μας. Το ορεκτικό μας γεύμα μας, όπως θες πες το. Τσακ. Ωραία. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Ωραία, έχει φτάσει η ώρα του δοκιμαστικού. Με τις πατάτες και οι δονάτες πάνε υπέροχα. Κάντο ακριβώς όπως δείξαμε. Με το που το τρως κάνει ένα μπαμ το δεντρολίβανο και λες, μα είναι δυνατόν να έχει τέτοια ωραία γεύση? Είναι δυνατόν, έχει τέτοια ωραία γεύση. Συνεχίζεις. Το κρασί, ίσα που το καταλαβαίνεις στο τέλος, το σκόρδο υπάρχει παρότι χρησιμοποιήσαμε λίγο. Θα μπορούσε να έχεις κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα αντικαθιστώντας το δεντρολίβανο με περισσότερο σκόρδο, να έβαζες 6 σκελίδες, λίγο λαδάκι παραπάνω και έκανες αυτό το λεγόμενο garlic mushrooms, το οποίο αν το έκανες και spicy, πικάντικο, θα πήγαινε στο επόμενο επίπεδο. Για το συγκεκριμένο, ειλικρινά δεν έχω να προσθέσω τίποτα, είναι από τα πιο τέλεια μπορούμε να το πούμε, είναι από τα τέλεια ορεκτικά που μπορείς να κάνεις μέσα σε μόλις λίγα λεπτά και όλοι τρώνε μανιτάρια. Ξέρεις, αν δεν τρως μανιτάρια, λες, μα τι τρέχει μαζί σου, ξέρω εγώ ποιο είναι το πρόβλημα. Πάρα πολύ νόστιμο, να έχεις μια τέλεια μέρα. Μην ξεχάσεις να αφήσεις το like σου, να κάνεις την εγγραφή σου και να μοιραστείς αυτό το βίντεο με κάποιον ο οποίος θα το εκτιμήσει. Μέχρι την επόμενη φορά. Φτάσεις μέχρι το τέλος του βίντεο, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πατά το notification bell για να παίρνεις ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω βίντεο. Μπορείς να με ακολουθήσεις στα social media από κάτω και μπορείς να υποστηρίξεις το κανάλι μου στο Patreon. Μέχρι την επόμενη φορά, είναι η αλλαγή που θέλεις να δεις.